Сметам дека беше изравнет надпревар. Пистево ти ја го наитан ми размени. Можам да кажам дека индивидуалните грешки кои што ги направивме, а не чиња пораз на овој надпревар. Борона по оти атомика лати поканаме симера, мас костизе тоа мац. Јас го сменија текот на надпреварот, не знам пеналот, дали беше пенал, што треба да го видиме. Авти ти лати налаксане агона, ја то пеналти дек серо препи на доа нитане. Како и да е, значи, треба да излечеме поуки од овој надпревар и одиме понатаму. Уто си алос препи на матуме, а по ти лати поканаме, ке синехизуме броста. На телевизија се покажало дека не било пенал, како се осекате сега во врска со тоа. Не можам ништо сега да, во моментов да коментирам за тоа што значи е дадена предност на очигледно на Кефисија. Деборо тора на покати јавто, а нитан алитија и охи, ала ани не еци, авто итан плеонектима ја Кефисија. Сигурно дека многу работи беа различни доколку не се досудеше тој пенал. Сигура јан ден итан то пеналти, то мачта си нехизе ме диафоретико тропо. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είδαμε την Καλαμάτα σήμερα στο πρώτο ημίχρονο να είναι σχεδόν ακίνδυνη επιθετικά. Φτάσαμε στο 44 για να κάνει το πρώτο του σουτ στην εστία. Στο δεύτερο είχε περισσότερη ώρα την μπάλα στην κατοχή. Ήταν τακτική του προπονητή στο πρώτο ημίχρονο να δώσει χώρο στην Κυφσιά και να περιμένει. Μίση δίκα από πρώτο πολυβρέμε, δεν σμήμαλε σουτ το 34 μήνυτα. Δάλι τάκουα μπήλ. Αου φτώρο πολυβρέμε, να πρέμε σε πρόλε, δάλι το αμπήλο τέλο δνάστα. Не беше дел од нашата тактика, сигурно, значи ние друго работевме на тренинг, меѓутоа тој гол што го даде рангол Кефисија го смени над преварот. Охи лејден итан автото тактики мас, апла то гол ту Кефисија тон алаксе то тропо тин агона. И го практично, значи тоа што го планиравме и што го работевме на тренингот, не можевме да го спроведеме во првото полувреме. Ке то плано по ихаме, ке авто по дулепсаме сти пропониси, ден мас вике, де борусаме да то канеме со прото и михрон. Кефисија играше одбранбена, искусна екипа, Кефисија, се затвори добро. Кефисија е мија ебири омада, епексе ме ебирија, еклисе писо. И ги казни нашите грешки. Ке хрисимописане тин ефкириес, ке τα χρησιμοποίησανε τα λάθη μας. Είναι ευχαριστημένος το γενικότερο σχόλιο από την σημερινή εμφάνιση της ομάδας. Δάλι είστε ζαδοβόλεν γενεραλνο δενέσνατα σλίκα να νάστα εκείπα. Ναι, ναι σου μνίκα. Όχι, λέει, δεν είμαι ευχαριστημένος. Και μόρα μνόγω μνόγω σεγμέντι να σε ποδόβρει. Πρέπει να βελτιώσουμε σε πολλά πράγματα. Δες ράζλικα στο ήγραφμε στο νάιντοβριο τίμβο βολίγεται. Και δεν είναι ότι παίξαμε με Κηφισιά, γενικά πρέπει να βελτιώσουμε εμείς. Φταίνε και απουσίες. Τι? Φταίνε και οι απουσίες. Δάλι με μίστη δεκα ίσμπορότ νιμπίλ γκρέσεν. Βο κουίδελ. Μίστη δεκτών. За играч. Ναι. Да. Όχι, όχι. Ден фтене. Да даевме ние први гол, значи ќе имаше сосема друг тек над превара, доколку Кефисија имаше негатива, ќе се отвореа и ќе беше различен над превара. Леј, ан валаме емис проти гол, тие гоната итане диафоретики. Но тако е футбол. Ала еци не то подосферо, гинете ке овто по егне ксимер. Одиме понатаму, значи градиме тим кој што... Прохораме броста. Не е за еден над превар. Προχωράμε μπροστά, δεν είμαστε ομάδα για μία αγώνα. Εδώ στην Καλαμάτα, σε μία πανέμορφη πόδι, σε ένα ωραίο γήπεδο, ήταν πολύ καλό και για μας που ήταν καλός αγωνιστικός χώρος. Θεωρώ ότι είναι ένα καλό παιχνίδι τηρουμένων των αναλογιών, λόγω της μεγάλης διακοπής, όπως είπατε, των 40 ημερών. Και οι δύο ομάδες φάνηκαν ότι ήταν σε καλή κατάσταση και αυτό βοήθησε στο να παιχτεί ποδόσφαιρο και να ικανοποιηθούν, νομίζω, και το φύλαθλο κοινό. Για μας σίγουρα μια πολύ σπουδαία νίκη, μέσα σε μια πολύ δύσκολη έντρα και σε έναν πολύ δυνατό αντίπαλο. Το κρατάμε, συνεχίζουμε τη σκληρή δουλειά, ώστε να ενισχύσουμε την εικόνα μας και να συνεχίσουμε. Τι ήταν αυτό που έκανε την ομάδα της Κηφισιάς να φτάσει σε αυτή τη νίκη, πού θεωρείτε ότι υπερτερείτε ως ομάδα? Φάνηκε ότι ήμασταν ουσιαστικοί, είχαμε κάποιες ευκαιρίες και περισσότερο και αποστατικές φάσεις στο πρώτο ημίχρονο. Θεωρώ ότι η Καλαμάτα στο πρώτο 15 λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου φάνηκε περισσότερο απαιτητική. Η δομή του παιχνιδιού ήταν τέτοια και το σκορ που εμάς μας ευνόησε για να διαχειριστούμε το παιχνίδι. Κάναμε τις ευκαιρίες μας. Δεν μπορώ να πω ότι πιάσαμε το 100% της απόδοσης μας με βάση αυτό που παρουσιάζουμε συνήθως. Όμως δεν παίζουμε μόνοι μας. Παίξαμε απέναντι σε ένα δύσκολο αντίπαλο και οφείλουμε να το πούμε αυτό και σε μια δύσκολη έδρα. Νομίζω ότι στα σημεία ήταν αυτό που μας βοήθησε και ήμασταν καλύτεροι. Μία έχετε για το γκολ του πέναλτι της Κηφισιάς, αν ήταν πέναλτι. Δεν γνωρίζω, δεν το είδα, δεν μπορώ να δώσω να πω κάτι γι' αυτό.
Δεν το έχω δει, δεν ξέρω αν το είδες από την τηλεόραση, δεν το έχω δει. Έτσι φάνηκε να μην ήταν γι' αυτό. Δεν γνωρίζω, δεν γνωρίζω. Οκ, εγώ συνήθως δεν μιλάω για διαιτησία, δεν σχολιάζω. Μπορώ να σας πω ότι θέλετε όσον αφορά το παιχνίδι που νομίζω ότι ήταν πολύ δυνατό και από τις δύο ομάδες. Από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα δύσκολη συνέχεια, δεν το συζητάμε. Εμείς συνεχίζουμε στο ίδιο μοτίβο, σε αυτό που χτίζουμε και σε αυτό που προσπαθούμε. Είμαι πολύ χαρούμενος, διότι τα παιδιά είναι απόλυτα συνειδητοποιημένα, δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά και νομίζω ότι αυτό που παρουσιάζουμε είναι ένα πολύ ισορροπημένο σύνολο που εμάς μας ικανοποιεί για αυτό που βλέπουμε. Μια εκτίμηση για την Καλαμάτα, είπατε ότι είναι μια καλή ομάδα. Πού τη βλέπετε? Είδα και το φοιτικό της προηγούμενης εβδομάδας. Θεωρώ ότι η Καλαμάτα αρχίζει και αποκτά μια ταυτότητα, να πω. Και με το σχηματισμό που επιλέγει να παίξει, φαίνεται ότι έχει γίνει πιο συμπαγής. Δεν δέχεται εύκολα ευκαιρίες, το γνωρίζαμε αυτό. Θεωρώ ότι θέλει το χρόνο της τώρα και με βάση τους δικούς της στόχους και τη φάση που βρίσκεται στο πρωτάθλημα, αλλά νομίζω ότι η συνέχεια θα είναι καλύτερη.